Καλησπέρα gamers, Wolfcraft το δεξιονόβησμε. Στο plot μου επέστρεψε και παίζουμε με τον Ντέμορο, με τον ξάδερφό μου. Hi. Γεια σου Γιώργο. Το νέο σπίτι με τα fan mail. Πες τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε fan mail, αλλά θα δείξουμε και το plot. Το 3. Το 3, ναι. Πάμε να δούμε. Δεν ξέρω γιατί πρέπει να μου shift. Από τον Κόκο. Τηλεχειριστήριο PlayStation 4. Καλό. Ωραία. Λοιπόν, πρώτο δώρο πάμε από τον Τάνο. Από τον Τζόκο. Τζόκο. Τι είναι αυτό. Μπαζούκα. Ου. Τι έχει ο Τζόκο. Μπαζούκα. Τι μπαζούκα, ρε πανοπλίες, αλόγου. Ο XD Φλόρος, ο Μιτζή, Razer ποντίκι και Razer πληκτρολόγιο. Μου δεις τον XD Φλόρος. Να. Αυτό παιδιά δε. Μπαζούκα, shotgun και paint gun. Paint gun. Explorers. Razer ποντίκι. Πληκτρολόγιο και Razer ποντίκι. Τα δώρα εγώ δεν τα λέω. Γκάου MCGG. Τι είναι αυτό το όνομα. Ου, τι obsidian είναι αυτό. Για να δω. Παναγία μου. Πάρ' το. Πού είναι. Δεν ξέρω γιατί είναι μαγεμένο, μάλλον δεν. Super block. Οχ. Καλό. Ρε αγόρι μου. Τι. Τι σου στέλνουνε ρε. Δεν ξέρω. God of War helmet. Tommy G. God of War chestplate. Tommy G. God of War. Μπορεί ένα στο God of War είναι ρε. God of War, ναι, όλα God of War. God of War sword. Κάτσε να τα φορέσω, μου αρέσει. Ότι αφού ό,τι έχει τα βάζουμε. Ναι, τώρα ποιο να ανοίξουμε. Τώρα βλέπουμε τα δώρα και μετά πάμε στα δώρα. GG skills. Iron Man cap. Iron Man tunic. Iron Man pants. Iron Man boots. Ναι, πώς θα λες έτσι. Έτσι λέει. Iron Man chest. Δεν λέει chestplate. Iron Man ball. Ναι, αυτό που πετάει ο Iron Man. Ναι, ναι, κατάλαβα. Θα βάλεις το Iron Άλλο Man shield. στο God of War. Ου, barriers. Ένα με sword, ένα μαρκουδάκι από ό,τι κατάλαβα. Ένα φανάρια, ένα creeper. Ένα το Facebook. Ένα πύλη του Nether. Και ένα creeper πάλι. Greeny love. Command block. Για άλλα δεν μπορούμε να το βάλουμε. Command block ρε. Ναι, Για παιδιά. να το κάνω command block να ότι δεν γίνεται να το χρησιμοποιήσεις. Αντωνάκης Gaming. Ω, Τι κάνει αυτό, κάτω να το πιω. Herobrine Pontium. Κάτω. Α, δεν βλέπω τίποτα. Ο Μιτζή. εγώ σε βλέπω με το παντελόνι σου γιατί το φοράς. Τι είναι αυτό. Πέρα τα χρήματα, φύγε λίγο. Θα λαγκάρει για μια στιγμή ο Γιώργος. Βλάκια. Ρωτά. Flame, arrow flame. Δεν μ' αρέσει. Δεν θα τόσο. Killer Pontion. Ξέρω εγώ δεν κάνει τίποτα γιατί είμαστε create. Ο Μιτζή γιατί φοράω μόνο το παντελόνι και τις boots. Πω, αυτό το σερβερ, όπα, invisibility. Σιγά μην με κάνει αόρατο, αφού δεν επιτρέπεται σε αυτό το σερβερ. Ο Μιτζή! Αόρατος. Και σε βλέπω από την πανοπλία. Map, όπα. Παιδιά, τη βλέπετε εκεί πάνω, τη βλέπετε. Ο Μιτζή. Εγώ ανοίγω τα άλλα δώρα και δεν τα λέω. Minecraft GR Τίτσου. Θα παίξουμε Τίτσου. Super Τίτσου είναι αυτή η θρηλυκιά. Train μάσκα ρε μυστήριο. Μπουλιακά, 619. Μα στο visibility. Είμαι full items. Πετάω αυτά τα χρήσιμα. King Helmet. Ο Μιτζή, τι Κλειδί σπιτιού.
Παναγία. Γρούτι. Βλακίες. Πάμε τώρα να Πρόσεξε, ανοίξουμε. μη θυμάσαι και τα σπάσεις όλα. Πάμε να ανοίξουμε τον Ντέμορο από τα δώρα, αλλά αυτός θα τα πάρει, μόνο θα τα δείχνω. Λοιπόν, ξεκινάμε από τον Wolfie Craft που μου έστειλε μου έστειλε μια τίτσου, Paintball. Αυτά, Razer ποντίκι και Razer πληκτρολόγιο. αυτά εδώ πέρα το στείλα. Σ' άρεσε, Paintball, Είδα εκεί πάνω. God of Spartan. Ghoul Ball. Πίτσου. Δεν θα τα πάρω όλα αυτά. Cool ball. Cool ball. God Loki ball. Καλό. Λόικος. 1, 2, 3 κάτι. Λολίκος, λέει. Λόικος. Πάλι το. Paintball. Για να- Εκείνο το Κοίτα. θυμάστε. Ο Πίτσατσου. Μαγικό δεντράκι. Command block. Μαγικό δεντράκι. Πολάκης. Είδες. Προνούμπ. Παίζει Στο με- Wolfman κάτι. Ο Μιτζή, Bayer. Κράτος, αυτός που το λένε Κράτος είναι και αυτός καρά. και στο God of War. Αλήθεια. Ναι, LOL Gamer GR. Lucky Ball. Facebook. Pink μπλούζα. Pink μπλε, sorry. Ένα μπάρερ το έχω. Κόμμα. Σόγγε- Φασολάκιας. Φασολάκης. Λάκης. Μαγικό, Σάκης. μαγικό δεντράκι ρε παιδιά. Μάκης. Killer Potion. Black Από τον Bar. Πόλο τι έχουμε. Τι είναι αυτό. Potion of Minion. Shift. Από το Minion. Minion, ναι. Minion. Χάλια, δεν πειράζει. Τώρα τι να πω αυτό. Τώρα να το κλείσω αυτό. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εδώ τίποτα. Εδώ ετοιμάζουμε ένα άλλο. Λοιπόν, με έχουν τρελάνει. Προνούμπ. Μπάρι. Εδώ σε αυτό το chest θα βάζω αυτά τα δώρα που μου φέρνουν. Ο Μιτζή μου στείλαν το Facebook. Το είδα. Μπάρι. Περίμενε λίγο. Μασκαρί μυστήριο. Βάζω εδώ. Και θα δούμε τα αυτά τα δώρα. Από ό,τι βλέπουμε μου στείλαν πολλά barrier. Μέχρι τώρα έχω 3 barrier. Barrier μου στείλαν τα flame. Ο Δημήτρης καλά. Σος gamer. Man, βρήκα κάτι μάσκες που Ναι, γράφει. τα είδα. Σακής, Φασολάκης. το like. Λάκης Σάκης. Καλό. Μάκης, barrier. Λάκης, άμα. Φάκης, τι λέει, Φασολάκης, Και Μάκης, Σάκης. Ξάκη, ναι, καταπήρδεψα τώρα, Λάκης, Φασολάκης. Σάκης, Τελειώσαν τα δώρα μου. παιδιά, έλα εδώ. Δεν μπορώ. Ναι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, αν σας άρεσε κάτι subscribe. Περίμενε. Μπορεί να έχει κανένα άλλο chest. Να ψάχνει. Δεν βαριέσαι τώρα. Έλα. Ελάτε να σας δείξω και το σκυλόσπιτο. Και μετά κλείνουμε το βίντεο. Το χαμένο. Ταραν. Κάναμε και το fan mail και την επιστροφή του plot. Εδώ κοιμάμαι και καλά. Εδώ πίνω νεράκι και εδώ τρώω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάτι subscribe και like. Άντε, γεια!